Μια μοναδική εμπειρία. Δεν ξαναείχα και ούτε μπορώ να την περιγράψω γιατί έχει να κάνει με δέος, με φόβο, με τρόμο. Είναι αυτό που λέμε το ότι ψαρεύεις στα 550 και δεν ξέρεις τι θα πιάσει. Αυτό το ψάρεμα, παιδιά, θέλει υπομονή. Μπορεί να βγάλει και φούσκες. Κοίτα τι περίεργα πλάσματα υπάρχουν εκεί, θα τρώνε μπαλάδες. Έχουν πάει στα 500. Θέλει κότσια στην αποτυχία. Και εντάξει, η χαρά του ψαξίματος και το άγνωστο είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Αλλά πού θα πάει, 9 του κλέφτη, 2 του κλέφτη, 3 και η κακή του μέρα λένε. Χειρότερη ψαρευτική μέρα της ζωής μας. Αν δεν πάω αυτό το καρδιακό επεισόδιο, δεν ξέρω τι ψάρι πρόκειται να βγάλουμε εδώ. Εδώ ότι είναι πολύ σημαντικό στα βαθιά ψαρέματα, είναι πάντα ο σωστός χειρισμός. Και ειδικά σε τόση ώρα μάχης, έτσι. Θέλω να δω ρε φίλε τι ψάρι είναι, δεν γίνεται να μην το δω, δεν γίνεται. Ας μείνω μέχρι να πάει στα 30 μέτρα, μην σε κοιτάξω μέσα. Να το. Μιλάμε. Κάθε διήμερο πρέπει να σκέφτεσαι. Τα πήρα όλα, φαγητά, νερά, πάγους, δολώματα, καλάμια. Μόλις δεν ξέρω κάτι. Φώτα βάλαμε στο τρέιλερ. Όλα τσεκ. Τώρα το κομμάτι λίγο εδώ να βρούμε κάτι καινούριο, αν και ξημέρωμα επιλέγουμε καλά κομμάτια. Να σας περιγράψω λίγο τι έχουμε σκοπό να κάνουμε εδώ πέρα σήμερα. Έχουμε έρθει για ένα διήμερο ψάρεμα. Θα ψαρέψω μόνος μου, παρέα με εσάς δηλαδή, προσπαθώντας λίγο να σας μεταφέρω την οπτική μου ψαρεύοντας σε καινούργια κομμάτια, βαθιά κομμάτια. Τι βλέπω, γιατί ρίχνω σε κάποια σημεία. Τέλος πάντων, όλη αυτή τη φιλοσοφία πίσω από το πώς θα κυνηγήσουμε ένα μεγάλο ψάρι. Τώρα θα ψαρέψουμε 2 μέρες, έχει μέτριο καιρό, δηλαδή είναι περίεργος ο αέρας, είτε νοτιάς, βορειάς. Οπότε 2 μέρες το ψάρεμά μας θα είναι σχετικά κοντά. Θα μείνουμε έξω, θα βγούμε την πρώτη μέρα, θα ξαναμπούμε τη δεύτερη. Και το ψάρεμα θα είναι κυρίως slow και καθετή. Καθετή πάντα από τα πιο σημαντικά πράγματα, από τα πιο δυνατά χαρτιά θα έλεγα στο βαθύ ψάρεμα, γιατί σου δηλώνει τι υπάρχει σε κάθε κομμάτι. Και τώρα, ενώ είμαστε περίπου μισή ώρα από την Ανατολή, γυρνάμε να βρούμε κομμάτια. Μόλις πέσαμε, βρήκαμε ένα σημείο το οποίο από τα 600 σηκώνει 400, παιδιά. Πολλά υποσχόμενα για να κάνει βλάχο σίγουρα, και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να ετοιμαστούμε.
βγαίνει ο αύρος για τον νότο. Δύσκολες βάριες, κακός ύπνος και μαλάρια. Να ρίξω κιόλας. Πες μου. Πάντα η πρώτη είναι αναγνωριστική, πάντα. Να δούμε τα ρεύματα, να βγει λίγο ο ήλιος, να ανοίξουμε τα μπουφάν μας. Φαίνεται και η Πελοπόννησος έχει. Είμαστε Κρήτη, σχετικά κοντά, εντάξει, φαίνεται λίγο πίσω η Κρήτη. Αλλά βλέπουμε και Πελοπόννησο, παιδιά. Τόσο διάβια έχει η μέρα. Σιγά σιγά, γιατί να σου την αλήθεια έσκασα, ενώ πριν λίγο κρύωνα. Τώρα έσκασα. Εντάξει, ακόμα είναι ζέστη, δηλαδή όταν ξεκινήσαμε το σπίτι είχε 18 βαθμούς 4 το πρωί. Τώρα θα έχει γύρω στους 23, 24, εκεί θα έχει μες τη μέρα. Και ενώ ο αέρας, παιδιά, έρχεται από εκεί, κατεύθυνση ανατολική, μας πάει ο καιρός επίσης προς τα ανατολικά. Αυτό είναι το εντυπωσιακό. Τώρα πρέπει να προσέξεις λίγο με τα κομμάτια, δηλαδή εμείς τώρα το κομμάτι πέφτει προς τα ανατολικά, οπότε πάντα ρίχνουμε πάνω και θα δούμε που θα πάει, που θα φτάσει το νήμα μας. Δηλαδή είμαστε 390 μέτρα, αλλά όπως είπαμε πριν το πέσουμε είναι στα 600, οπότε θα ρίξουμε και θα προσπαθήσουμε να πέσουμε πρώτα πάνω και ίσα ίσα να κατέβουμε. Λοιπόν, τώρα πρόσθεσα 2 μέτρα παράμαλο 66 για να βάλω το πλάνο μου. Το κάνω αυτό για τα τριψίματα, όπως το έχω ξαναδείξει και άλλες φορές, γιατί αν πιάσω ένα βλάχο κάτι, αν ακουμπήσει το 66 έχει λίγο μεγαλύτερη άνεση. Τώρα τελευταία βάζω και ένα κομμάτι νήμα πιο χοντρό μπροστά. Θα σας αναλύσω κάποια στιγμή όλο ακριβώς πως το κάνω. Απλά τώρα, επειδή είναι καινούριο το μοτέρ, έχουμε μια προσθήκη ηλεκτρικού, παιδιά, στα βαθιά. Μην ψαρεύω πια με το χέρι. Βασικά, επειδή 2 μέρες θα ψαρεύω μόνος μου, είναι λίγο δύσκολο να ψαρεύω με το χέρι, οπότε αποφάσισα να πάρω και ένα ηλεκτρικό μοτεράκι, να το δοκιμάσω, να δω πως είναι και αυτό. Σίγουρα το να δουλέψει τον πλάνο δεν θα είναι το ίδιο, αλλά τουλάχιστον θα τα καταφέρω να ψαρεύω όλη μέρα με πλάνο αν θέλω. Έχω πάρει και με το χέρι, εννοείται, καλά, αλλά εντάξει. Άλλο το να έχεις ψυχολογία, ρίχνουμε και δεν σταματάμε. Και έχω βάλει και μία μπαταριούλα για τα ηλεκτρικά στο κάθισμά μου, τα οποία δεν μου χαλάνε καθόλου την μπαταρία του σκάφους, δεν χρησιμοποιώ καθόλου. Έχω βάλει μία λιθίου 50 και να δούμε και πώς θα κρατήσει αυτή, πόσο κατανάλωση θα έχει. Γενικά έχουμε καινούργια πραγματάκια διάφορα. Για να δούμε. Ένα κόσμημα. Δεν θα το ρίξουμε τώρα. Είναι σημαντικό να έχεις ή να κατεβαίνεις ταυτόχρονα, να ανεβαίνεις ταυτόχρονα με τα καλάμια σου όταν ψαρεύεις αυτά τα μέτρα. Γιατί αν ρίχνεις την ώρα που κατεβαίνει, αν την ώρα που είναι να μαζέψω ακόμα πέφτει αυτό, τότε μάλλον θα έχουμε μπέρδεμα. Οπότε το αφήνω εκεί έτοιμο και βλέπω. Το βλέπεις? Είναι καλές δουλειές, φίλε, γιατί είμαστε 500 μέτρα
Απόσταση με ρεύματα. Τώρα το στραβάει το ψαράκι μας. Να το. Καλό ψάρι. Για να δούμε την πρώτη. Ας ανεβάσουμε λίγο έτσι να δούμε τι γίνεται, τι ψάρια είναι. Κάτι έχουν πιάσει τώρα, να δούμε τι είναι. Δεν μου μοιάζει μεγάλο ψάρι, αλλά τώρα μου φαίνεται πιο μεγάλο ψάρι. Μπορεί και να πήγε τώρα το μεγάλο ψάρι, να ξέρεις. Να πήγα να το μαζέψω. Μόλις το φέρω κοντά θα ρίξω μάλλον το πλάνο να δω πως είμαι σε δίλημμα, γιατί μου φαίνεται καλοψάρι αλλά δεν μου φαίνεται κιόλας. Δηλαδή να περιμένω να δω, γιατί είναι και με τη μέρα. Υπάρχουν μέρες που τα ψάρια δεν χτυπάνε. Δηλαδή μπορεί να φέρεις τώρα εδώ ένα μπαλάδι και να λες πού ήταν αυτό το ψάρι. Και δεν ξέρω τώρα, να το μαζέψουμε πάνω και μετά βλέπω τι θα κάνουμε. Να πάρουμε την πληροφορία την πρώτη. Αυτό το ψάρεμα, παιδιά, θέλει υπομονή. Στο αλφασκόπ φαίνεται και το ψάρι που φέρνουμε μαζί με την καθετή μας. Βλέπεις δύο πράγματα, ένα ψάρι και την καθετή μας. Και εδώ κάτω είναι οι μπαλάδες. Αν κάνω λίγο zoom, φαίνονται. Βλέπεις τα 360 με 380. Βέβαια δεν μπορούμε να ρίξουμε και λίγο ένα κλικ την ευαισθησία για να είμαστε κύριοι. Και να και τα δύο πράγματα με 3 που ανεβάζουμε από ό,τι βλέπω. Μας ακολουθεί κανείς τώρα, βλέπεις. Τι μας έφυγε κάτω. Μπορεί να βγάλει και φούσκες απλά το ψάρι. Για να δούμε τι υπάρχει. Δεν έχουν πιάσει κανένα μπακαλιάρο. Έχει την πλάκα του. Για να μην το βλέπω 10 μέτρα από κάτω, δεν πρέπει να είναι κάτι φοβερό. Και τι έχουμε. Ένα καλό μπαλά, δύο καλούτσικους μπαλάδες, καλούτσικα ψαράκια, δύο. Βλέπω αφάγοντα και τα δασώματα μας. Εντάξει, μια χαρά μπαλάδες είναι. Για πρώτη ριξιά είμαστε ευχαριστημένοι. Σε καινούριο μέρος τελείως. Οπότε, για να ρίξουμε το πλάνο μας τώρα και να πάμε παρακάτω με τη μηχανή λίγο, αφού δεν ήταν τα ψάρια που θέλουμε. Δεν θέλουμε να κάτσουμε να κάνουμε παραγωγή ψαριών τώρα, μισό κιλό μπαλάδων, 600 άρδο να κάνουμε παραγωγή. Δεν μας απασχολεί κάτι τέτοιο. Οπότε αφήσουμε εδώ το καλά μας να πέφτει. Εδώ, μια χαρά είναι. Και θα βάλουμε στο GPS μας να μας πάει η μηχανή λίγο πιο κάτω. Λοιπόν, τώρα πήγα 50 μέτρα παραδίπλα, οπότε αφού μας παίρνει περίπου έτσι το ρεύμα, άφησα τον πλάνο μου πιο πίσω και ήρθα λίγο προς τα πάνω να ρίξουμε και την καθετή. Και θα δούμε τώρα τι θα δούμε.
Κάτσε που κολογάει τώρα και κοίτα. Να δούμε, βλάχος είναι λες. Δεν είναι, αλλά δεν είναι και κακές τσιμπιές. Δεν θες να πάει κάτω. Βλέπεις, το τραβάει και το χαλαρώνει κιόλας. Που σημαίνει ότι σηκώνει το ψάρι αυτό το μολύβι. Πρέπει να είναι καλός μπαλάς αυτός. Βλέπεις. Κάμε. Ωραίο, Για να δούμε ρε Αντρέα τι πιάσαμε. Θα ρίξουμε και το πλάνο μας. Να δούμε τι γίνεται. Εδώ χτυπάει το ψάρι ρε φίλε λίγο τώρα. Μακάρι να είναι καλό, βέβαια πατώνω κι εγώ τώρα. Κοίταξε πόσο κακό timing έκανα τώρα. Το καλό είναι ότι ψάχνοντας ρε παιδί μου, να βρεις μέρη και αυτά, δεν πιάνεις κακά ψάρια. Κοίτα, αυτό πιάσαμε, μια χαρά είναι. Πολύ αξιόλογα. Κοίτα τι περίεργα πλάσματα υπάρχουν εκεί, Τρομερό, σαν ψήρα στα 500 μέτρα. Θα τρώνε μπαλάδες φαίνεται. Κάτσε φίλε, πάνε ρε φίλε. Κάτι και βούσκεις, μπακαλιά. Ωραίο κολόβαρδος ο Γιώργης. Φίλε, εγώ όποτε πιάνω μπακαλιάρο αισθάνομαι τυχερός να ξέρεις. Και μου μάσησε λίγο το παράμαλό μου, γιατί είναι κάτι τρομακτικά δόντια αυτό το ψάρι. Αλλά θα φάει πάλι το κορίτσι μου πιο στη χάρη της. Μια χαρά είμαστε. Το καημένο. Ήταν 60 μπάνιες. Παρ' όλα αυτά, παρόλο που είναι έτοιμος να του έχει σκιστεί το στομάχι, έχει σκάσει, το σεβόμαστε και το σκοτώνουμε. Να το γλιτώσουμε από τα ταλαιπώρια του. Καημένο το μπακαλιαράκι. Λοιπόν, και όπως είπαμε, πάμε να κάνουμε μια αλλαγή. Να δούμε.
ψάχνοντας κομμάτια τα 400 και κάτι λίγο ήταν εδώ λίγο πιο πολύ τραγάνα. Είναι ότι τώρα πάω να πέσει εδώ αν δεις. Πλέον φαίνεται θα πέσει 4.50 κάπου εκεί. Βάλουμε στο 4 το λέω, να το κομμάτι. Εδώ ψάχνοντας. Μπορεί να είναι και ένα μεγάλο ψάρι αυτό εκεί πέρα που είναι κολλημένο κάτω, αλλά μία τραγανούλα εδώ πέρα φάνηκε. Θα γυρίσουμε και προς τα πάνω να το δούμε ανεβαίνοντας το κομμάτι, γιατί στο κατέβασμα πάντα δεν το χτυπάει τόσο καλά. Στο ανεβαίνοντας ξανά το κομμάτι το βλέπεις καλύτερα. Και τώρα ανεβαίνοντας φαίνεται πιο καθαρά το κομμάτι πως πάει. Πολύ ωραίο κομματάκι για να δοκιμάσουμε την τύχη μας. Και εννοείται πως το ρεύμα εδώ είναι από τη μεριά που είναι πάντα. Μικρά μπουκλάκια. Πώς γίνεται να είσαι στην περιοχή μόνιμα το ρεύμα έτσι δεν πίνει. Έτσι μόνιμα ρε, δεν υπάρχει άλλο ρεύμα εδώ. 4.20 είναι το μέρος. Εμείς αυτή τη στιγμή είμαστε στα 4.36. Δεν νομίζω να πατήσουμε για ακριβώς 4.20. Αλλά αν δεν έχει πολλά ρεύματα, 4.60, 4.80 θα πατώσουμε, γιατί δεν έχει μεγάλα πεσήματα εδώ η περιοχή. Κάτι τσιπάει, βλέπεις. Αυτό. Συνήθως οι πιασμένοι μπαλάδες προσευχούν και βλάχους πολλές φορές. Ή και άλλους μεγάλους μπαλάδες να έρθουν να τα αγωνιστούν λίγο για το δόλωμα. Είδες άμα είσαι τελείως κάθετα ρε παιδί μου, πώς φαίνεται ότι πιέσαι. Έχω πιάσει ένα μπαλαδάκι μικρό και γενικά έχει τζιμπίτσες, φαίνεται και μικρό το κομμάτι, οπότε τον έχω αφήσει πάνω εκεί και χτυπάει. Σε περίπτωση που έχει κάποιο μεγάλο βλάχο ή κάτι, πιστεύω θα πάει, γιατί είναι μικρή περιοχή. Αν είναι πολύ μεγάλη περιοχή δεν έχει νόημα τόσο να περιμένεις τόση ώρα μετά από 15 GPS που έχουμε πάρει. Βέβαια και τα αγκιστράκια που έχουμε δεν είναι τα καταλληλότερα, έχουμε βγάλει βλάχους αναδιαστήματα με αυτά, αλλά έτσι για να δούμε τι έχει το κομμάτι. Να μαζέψουμε, γιατί δεν βλέπω κάτι ιδιαίτερο να συμβαίνει. Έχουν τσιμπήσει 50 ψάρια, είναι νομίζω ώρα του να ανέβει. Ρε φίλε, δεν ξέρω, σήμερα δεν τσιμπάνε καλά τα ψάρια. Εντάξει, όταν είναι καινούργια μέρη δεν ξέρεις, αλλά ναι. Τέλος πάντων, μπορεί να πάμε και σε κανένα γνωστό μέρος σε λίγο αν δεν βρούμε. Γιατί περίμενε ένα τηλεφώνημα ο Γιώργος να πάρει τα πάνω. Δεν έχετε πιάσει πράγμα. Όχι, αλλά τώρα νιώθω μια αλλαγή στην άβρα μας. Εντάξει. Δεν πρόλαβε να πάει κάτω ρε Αλεξάνδρα Φουρλού. Εντάξει ρε παιδιά, εντάξει, όλα καλά. Μας φέρνει Αλεξάνδρα.
Είσαι απίστευτη. Τώρα Τώρα μόλις. μόλις. Δεν το πιστεύω ρε παιδιά. Δώσουμε καντέμο για τον Γιώργη, Ανδρέα. Όχι ρε καθόλου. Άλλο βλέπω εγώ. Μας κάνει και θόρυβο φίλε όταν παίρνει το ψάρι, δηλαδή. Δεν μπορώ παιδιά να το ζωρίσω γιατί έχω 47 παράμαλο, πεδίο. $4.84. Τραβάει. Η αγωνία 4.86. Είναι μεγάλο ψάρι. 4.87 πάμε τώρα. Δεν μπορώ να το ζωρίσω. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα τώρα εδώ. Άστο και θα δούμε. Άντε. Να φύγουμε από αυτή την κακή μέρα σήμερα. Άμα το βγάλουμε. 4.92. Αισθάνομαι ότι τρίβει το ψάρι τώρα, να σου πω την αλήθεια. Αισθάνομαι ότι τρίβει γι' αυτό. Δεν μπορώ να χειριστώ το ψάρι. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Ό,τι κάνει το ρεύματάκι μοναχό του, παιδιά. Εδώ τα αφήνουμε τώρα και βλέπουμε. Γιατί από τα 4.80 έχουν ξεκινήσει και πάει 4.96. Πρέπει να είναι πολύ μεγάλο ψάρι. 4.97 και γενικά ζορίζει λίγο η φάση. Γενικά το ψάρι ταξιδεύει, παιδιά, στο βυθό, κάνει μια ωραία ότατη βόλτα. Σκάτσω και εγώ να την απολαύσω. Στο εξωτερικό αυτά τα ψάρια τα βγάζουμε P1 και P1,2. Εγώ το ζορίζω πιο πολύ από P1, P1,2 τώρα. Να δω άμα καταφέρω να το βγάλω. Να σκεφτώ την πιθανότητα να βάλω P1,5. Εγώ τώρα με P2 που έχω. Τι να πω, ξέρω εγώ. Με P2 τους βγάζω ρε φίλοι, αλλά αυτό πρέπει να είναι τέρας το ψάρι. Πρέπει να είναι πάνω από 30 κιλά, δεν ξέρω πόσο είναι το ψάρι. Δεν έρχεται καθόλου. Και δεν έχει βραχώσει καθόλου, έτσι, να ξέρεις. Έχουν πάει στα 500. Άμα αρχίσουμε και τα ανεβάζουμε λίγο, θα είμαστε καλά. Για δεν ανεβαίνει καθόλου. Δεν τυλίου καθόλου. Αρφέδι μου, σηκώνεται γενικά το ψάρι τώρα, να ξέρεις, γιατί μας παίρνει το ρεύμα. Οπότε όσο δεν παίρνουμε και δεν μας παίρνει, μας τραβάει προς τα βαθιά λίγο. Αλλά τώρα έχει πάει 4,60. Οπότε θα δείξει τώρα. $4,96. $4,97. Αυτά τα καλάμια, τα tribute, να ξέρεις, τα έχω ερωτευτεί από πολλές απόψεις. Παιδιά, θα κάνω υπομονή, δεν θα κάνω τίποτα άλλο. Απλά υπομονή. Τίποτα άλλο. Θα περιμένω έτσι. Δεν νομίζω ότι μπορώ να πιέσω το ψάρι. Αν ακουμπήσει κάπου το 47 θα μου το κόψει με τη μία. Οπότε απλά θα κάνω υπομονή. Ελπίζοντας δεν θα ακουμπήσει πιθανά καθόλου. Είναι καλό ψάρι γιατί αισθάνομαι την ουρά του που χτυπάει και όλα. Και πιο πριν σε κάποιο σημείο στάθηκα και να τρίβει. Δηλαδή, αν έχει τρίψει και όλα, θα να πάνε. Λάμε, δεν έρχεται με τίποτα, Προσπαθώ να τρομπάρω και να κατεβάσω λίγο και να φέρω. Δεν κουνάει καθόλου. Ρε φίλε, μας έχει πάρει από το σημείο που μας τύψε το ψάρι γύρω στα 200 μέτρα από εκεί που μας τύψε το ψάρι, μας έχει πάρει. Όχι, κοίτα πως παίρνει τώρα. Πως παίρνει τώρα, μετά από πόση ώρα, αλλά έχουμε φύγει 200 μέτρα πέρα. Θεωρώ ότι δεν θα έχει κάτι τώρα να κρυφτεί, θα είναι λάσπη κάτω. Οπότε δεν θα αγχωθώ καθόλου. Μόνο πράγμα που πρέπει να κάνω να μην χαλαρώσω καθόλου γιατί δεν ξέρω αν έχει καρπό στα γύστη. Καλά όπως έχω. Στραβάει και τι κοίτα. $505. «10 λεπτά παιδιά είναι η μάχη, τώρα τουλάχιστον είναι 10 λεπτά και είναι ακόμα στον πάτο το ψάρι, είναι 5-10. Αν δεν έχω κάνει ρεκόρ, 5-10, πάμε καλά γιατί έχουμε φύγει 200 μέτρα από το κομμάτι και είναι από κάτω 4,90, 4,80 συγγνώμη. Οπότε πάμε καλά, δεν πάμε κακά, η μάχη μας πάει καλά. Τώρα βέβαια το ψάρι το βλέπω να ξαναπηγαίνει στον πάτο, αλλά πιστεύω ότι είναι σε φάση δεύτερο τελευταίο ασπασμών. Δηλαδή, αν το ξαναπάμε στα 4,80, τελείωσε η μάχη δική μας.
Από εκεί που ξεκινήσαμε δηλαδή, αλλά επειδή έχουμε σύμμαχο το ρεύμα. Όχι ρε φίλε, τα κόψε. Άχι κι άχι. Θέλω να δω που έχει κόψει τώρα. Να δω γιατί τα φρένα μου ήταν μια χαρά, στρωμένα γενικά. Αλλά για να δούμε. Ανάθεμάτο. Δεν νομίζω ότι πήγε κάπου κάτω και τα άτρεξε, δηλαδή θέλω να δω τι έχει γίνει τώρα. Είναι θέλει κότσια στην αποτυχία. Θέλει κότσια και γερή καρδιά. Πρέπει να ήταν ψάρι όνειρο τώρα αυτό, Άρε. Γιώργο, διαχειρίσου το. Διαχειρίσου το. Ήμουν, να σου πω την αλήθεια, σίγουρος θα το ξανανεβάσουμε λίγο. Ίσως έπρεπε να σφίξω λίγο ακόμα να το πιέσω, ίσως. Αλλά το ψάρι, παιδιά, πρέπει να είναι πολύ μεγάλο ψάρι. Πολύ μεγάλο ψάρι. Όπο ρε φίλε. Τι ψάρι ήταν αυτό που χάσαμε, ρε Αντρέα? Τι ψάρι ήταν αυτό που χάσαμε? Όμως τώρα, τι θα κάνω, φίλε? Εδώ έχουν πιάσει ένα μπαλαδάκο. Θα του βάλω ένα γκίστρι κάτω από το στόμα και το δεύτερο θα το βάλω στη ράχη του. Εδώ. Είναι ζωντανός. Πιστεύω ότι τουλάχιστον θα μας προσελκύσει πλάχους. Και, για να δούμε ρε παιδιά. Έχουμε 4 ολόκληρα καλαμάρια, 2 κομμάτια καλαμαριού και θράψαλο ρε παιδί μου, και έχουμε και ένα ζωντανό μπαλά στην καθετή μας. Αν και από το πρωί δεν έχουμε βάλει κανένα ψάρι στην εφαρμογή. Ας βάλουμε το πρώτο χαμένο, γιατί εντάξει, μπαλάδες εγώ βάζω στην εφαρμογή, αλλά να είναι πάνω από κιλό, για να ξέρω πότε είναι καλές ημέρες. Βάζουμε ένα ψάρι χαμένο τώρα. Και ό,τι είναι, παιδιά. Πρέπει να φτιάξουν και στα χαμένα να διαλύσει την ψαρία χάση, βέβαια. Αλλά δεν πειράζει, ας το αφήσουμε σκέτο χαμένο. Τι είναι αυτό? Εμείς βλέπουμε αν έχουμε επαφή τώρα με το μολύβι, δηλαδή το τυλίγουμε λίγο. Θα αφήνω να δούμε άμα επικοινωνεί το μολύβι με το καλάμι μας. Άμα επικοινωνεί, δεν έχουμε το βλάχο, το πολυπόθητο. Να. Έλα. Πες μου ότι είναι τέτοιο ρε φίλε. Πρέπει να μας πάρα πολύ αυτό όμως. Ναι. Μου την έκανες πριν. Πες του. Άντε ρε. Μια χαρά είναι τα φρένα μας. Μην το πεις, Άντρια. Τον φτιάξω εγώ. Αλλά δεν είναι βέβαια σαν τον άλλον, ναι. Τι να κάνουμε τώρα, φέρνουμε. Πάντως χτύπησε πολύ πάνω, είδες, ακολουθούσε ρε φίλε. Και σου λέει εδώ που και πριν το ίδιο έκανε, έτσι. Να ξέρεις. Λέει να πάρουμε double strike, να πάρει και εδώ ένα τώρα. Και φλάμε.
Δεν μαζεύει το μοτέρ, έχει κάτσει στα 469. Πάντως πήγαινε φίλε, θέλω να δω και πού έχει πάει. Είμαι περίεργο να δω. Τρομερό έτσι. Κοίταξε τον ρε. Τι ήθελε να φάει, πάντα, μα κάνανε ο ίδιος δε. Και επειδή είναι κουρασμένος δεν μπορεί να το τραβήξει, ξέρετε. Φαντάζεσαι. Αργά και σταθερά μαζεύει, Αντρέα. Αργά και σταθερά το βλέπω και έρχεται. Τώρα αυτή τη στιγμή η μεγάλη αγωνία είναι να έρθει το δεύτερο καλάμι πάνω. Γιατί αν δεν έχουμε μπερδέψει, να πάω εκεί λίγο να δω τι γίνεται, να βάλω άγκυρα. Γιατί ξεκίνησε η μάχη 4.40 και είμαστε 4.64. Εδώ και 10 λεπτά. Και πρέπει κάτι να γίνει. Βέβαια το ψάρι σηκώνεται γιατί άμα τη γωνία είναι μακριά. Αλλά όπως και να έχει, πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί. Τον πλάνο δεν τον αισθάνομαι καθόλου βαρύ και περίεργο. Οπότε νομίζω ότι δεν θα έχουμε προβλήματα. 70 μέτρα ακόμα για να έρθει ο πλάνος, να χαλαρώσουμε και να πιάσουμε το ένα μας καλάμι. Και να ξεκινήσουμε. Γιατί τώρα εντάξει, μας παίρνει και το ρεύμα περίπου στο 0,7, 0,8 που είναι πάρα πολύ για να σηκώσει και το ψάρι και να παίρνουμε 0,8. Τέλεια ήρθαμε. Σουφτού. Λοιπόν, βάζουμε ηλεκτρική και πιάνουμε το καλάμι μας. Για να αρχίσει να ανεβαίνει προς τα πάνω και όχι να φεύγουμε συνέχεια πέρα. Φίλε, λες να καρχαρία. Δηλαδή 4.66 ξεκινήσαμε, έχουμε πάει 4.63. 4.62. Θα βάλουμε γενικά και την παραβολή του καλαμιού να δουλεύει όσο πιο πολύ γίνεται. Το ακίνητο φίλε, το ψάρι πρέπει να είναι η τέραση το ψάρι, δεν ξέρω πόσο μπορεί να είναι το ψάρι αυτό. Ή έχουμε πιάσει κάτι άλλο της αποβλάχου. Δεν μπορώ να καταλάβω, να σου πω όλη την αλήθεια μου. 4.62. Παιδιά, το ψάρι κολυμπάει και έρχεται μαζί μας και έχει κάτι ακίνητο, όπως έκανα ακριβώς και το προηγούμενο. Μου έχει ξανατύχει να έχει το ψάρι ίδια συμπεριφορά και θα εντυπωσιαστώ πάρα πολύ αν καταφέρω και φέρουμε το ψάρι και εδώ ότι είναι το ίδιο ψάρι, παιδιά, γιατί το έχω ξανακάνει. Πήρα και το δόλωμά μου πίσω την προηγούμενη φορά που το πέτυχε αυτό, ήταν ένας βλάχος 47 κιλά, αλλά όχι βέβαια άγριος, αλλά και αυτός έχει την ίδια συμπεριφορά. Ξεκινήσαμε από εκεί τη μάχη και ήρθαμε μπροστά εδώ. Βέβαια το ψάρι το πήγαμε πριν 200 μέτρα και μας τύψε 50 μέτρα πιο δεξιά, αλλά ήρθαμε με την ίδια πορεία ακριβώς στο ίδιο σημείο σχεδόν. Και έχει ακριβώς την ίδια συμπεριφορά. Δεν έρχεται, κάθεται κάτω. Βέβαια τώρα το έχουμε αρκετά πιο ψηλά από πριν. Είναι 4,60 ενώ είναι από κάτω 4,90 και είναι και λοξά. Οπότε είναι αρκετά πιο ψηλά και είναι και πιο χοντρά λίγο τα εργαλεία μας. Δηλαδή το P4 και τα υπόλοιπα. Πιστεύω ότι είναι πιο εύκολο να κρατήσουν εδώ το ψάρι μας. Είναι σχεδόν ακίνητο ρε φίλε, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Το μόνο που φοβάμαι είναι κανείς καρχαρίας. Μόνο αυτό φοβάμαι, τίποτα άλλο. Κάνει εντύπωση, δηλαδή και πριν λέω κάτσε να το σφίξω και ήρθε 5 μέτρα πάνω το ψάρι. Και το είδα και έκανε έτσι που. Μην έχει βραχώσει τώρα, αλλά πού να βραχώσει, δεν γίνεται να βραχώσει τώρα. Αλλά το βλέπεις στην ακίνητο. Δηλαδή, έχουμε πάει 4,60. Α, τώρα έρχεται μόνο του. Λοιπόν, το 2-0 είναι γεγονός, αλλά δεν θα πτωηθούμε. Το ψάρι ήταν πάλι πολύ μεγάλο, δεν ξέρω, θα έρθω μια μέρα με... δεν ξέρω τι έξω λίγο θα έρθω να το ψαρέψω. Αλλά ναι, ελπίζουμε για το επόμενο. Ψάχνουμε τώρα το τρίτο κομμάτι. Αλλά βλέπεις ότι κάθε φορά ρε παιδί μου που ψάχνεις μέρη αυξάνεται η πιθανότητα να πάρεις ένα καλό χτύπημα. Και ας τάξει εκεί πέρα να κάθονται και τα ψαρεύεις και όποτε σου ξαναβρεθεί ευκαιρία, δηλαδή όποτε και αν. Εγώ τώρα έχω βάλει δηλαδή σε άγριους βλάχους που τους ψαρεύω τώρα 2 χρόνια, έχω βάλει 30 καινούργια στίγματα. Κάτι που αν θέλω να πάω να πάρω ένα τώρα, δηλαδή θα πάω και σε άλλα 5 γνωστά μου σημεία, πιστεύω θα πάρω ένα ψάρι. Αλλά δεν είναι αυτό το ζήτημα. Το ζήτημα είναι να έχεις πολλούς τόπους, να τους διαχειρίζεσαι, να βρεις καινούριους, να μην ταλαιπωρείς τα κομμάτια. Αυτά.
Και εντάξει, η χαρά του ψαξίματος και του άγνωστου είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Να, σταμάτησε, ο βλάχος το πήρε. Για να δω. Άρα. Άραγε πόσους βλάχους να έχει εδώ. Πιστεύω ότι είναι μεγάλος μπαλάς παρουσιάτρια αυτός. Και γιατί φαντάζομαι τώρα για να πάει στο 500 τον πλάνο που είναι, ξέρω εγώ, τόσος. Τι ψάρι πρέπει να πάει σε αυτόν τον πλάνο να το φάει? Ένα μεγάλο φαντάζομαι. Λογικά. Λογικά, έτσι. Άντε άλλο ένα πάτωμα και το μαζεύουμε αυτό. Να δούμε τι πιάσαμε μέχρι να φτιάξουμε την καθετή. Τώρα το ρίξα, πάτωσα και είμαι ακριβώς από κάτω. Σήμερα δεν μας θέλει, παιδιά. Δεν μας θέλει. Είναι τρίτος βλάχος που χτυπάει και το χάνουμε. Βέβαια εντάξει, δεν καρφώθηκε. Και σε άλλο καινούριο μέρος πιστεύω ότι θα τον πάρουμε. Τώρα ρίχνουμε την καθετή και μετά πάλι θα ρίξουμε ένα πλάνο. Αλλά πού θα πάει? Μια του κλέφτη, δυο του κλέφτη, τρεις και η κακή του μέρα λένε. Αλλά τέλος πάντων, πάμε για τέταρτη. Όταν κόβουν οι παλάτες, να ξέρεις, είναι πολύ πιθανό σενάριο να έχει έρθει ο βλάχος δίπλα. Τώρα που στην αρχή λυπούσανε χαμός και τώρα φαίνεται λες και δεν έχουν πιάσει τίποτα. Έλα Αντρέα, να το. Πάρ' το βλαχάκο σου. Γρήγορα την άγκυρα. Μικρό μαγκιστράκι, κάνε τη δουλειά σου. Έλα, μας το χρωστάει το τέταρτο. Δεν πειράζει, και να το χάσουμε Αντρέα δεν πειράζει ρε. Είμαστε, θα γράψουμε χειρότερη ψαρευτική μέρα της ζωής μας. Και δεν θα πάμε και αύριο για αυτό. Μέχρι στιγμής παλεύουμε ακίνητη. Έχει πάρει λίγο. Έχουμε αφήσει το ρεύμα πάλι να μας φέρνει προς τα πέρα όπως έχουμε πει. Και βλέπω. Το καλάμι κάνει όλη τη δουλειά, έτσι. Αυτό είναι. Το ψάρι αν βγει πάλι νομίζω ότι είναι του καλαμιού. Αν βγει, έτσι. Φαίνεται πολύ μεγάλο ψάρι. Αν βγει, ελπίζω να κλείσει καλά τις παραμάνες Αντρέα, που βγάλαμε τα κίσια. Να πρέπει να μην ανοιχτός γιατί... Τώρα να έρχεται ρε φίλε, λέω να το, τζιβιά, στο κόψαν και οι μπαλάδες, εκεί που τσιμπολογούσανε. Λέω να τον, εκεί είναι ο Αμάγκας, μας έκανε και την τιμή. Τώρα θα δείξει. Έλα, κύμα, έτσι, 623. 622, 622, 622. Με το κυματάκι. Έλα, 621 από 623. Βέβαια ξεκινήσαμε στα 590 κάτι, έτσι. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Ό,τι είναι, παιδιά. Ό,τι γίνει έγινε και δεν μας νοιάζει κιόλας. Τέτοια ιστορία. Μέτρο στο μέτρο κέρδιζε οριά με την οριά που λέει και ο αγαπημένος μου Καβαδίας. Κορίτσι μου, με ξεμάτιασες. Ναι. Μου χτύπ... Μόλις τώρα. Τώρα με ξεμάτιασες. Πριν από λίγο τελείωσα. Λοιπόν, μόλις κλείσαμε τηλέφωνο με τη μία χτύπησε βλάχος.
αλήθεια Ναι, λες. μας τύψε στα 590 και είναι 6,20 ακόμα και κάθεται εκεί. Πάλι τεράστιο ψάρι πρέπει να είναι. Δεν ξέρω τι έχει γίνει σήμερα. Και προσεύχομαι εδώ πέρα μόνος μου. Έχει γίνει στα 6,22, 6,21. 6,22, 6,21. Δεν ξέρω τι γίνεται εδώ. Έρχεται σιγά σιγά. Μπράβο. Με το, όχι με το ηλεκτρικό. Με το ηλεκτρικό, με την καθετή, με την καθετή. Με την καθετή. Μπράβο, μπράβο. Τι μπράβο ρε Κλειστούλα, δεν έρχεται ακόμα. 6,21 είμαστε. 6,22 ξαναπήρε. Έλα ρε καλό μου. Εσύ τώρα τι μπορείς να κάνεις εκεί? Τίποτα, Γλυκούλα μου, περιμένω, δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο. 6,24. Η αγωνία μου το ξέρει, η καρδούλα μου. Η καρδούλα μου το ξέρει αυτό το τι συμβαίνει εδώ πέρα με τόσες ατυχίες που έχουν συμβεί σήμερα. Σώπα. Όσες. Θα πάμε και αύριο για ψάρεμα. Όχι, 6,24, 6,25 ξαναπαίρνει το ψάρι. Στείλε μας θετική ενέργεια, άντε. Εντάξει, στέλνω. Έλα, γεια. Γεια. Φίλε, άμα δεν πάω το καρδιακό επεισόδιο σήμερα. Αν δεν πάω αυτό το καρδιακό επεισόδιο, δεν ξέρω τι ψάρι πρόκειται να βγάλουμε εδώ. Είμαστε ακόμα έτσι, δεν ξέρω. Πόση ώρα είμαστε, δεν ξέρω. Αλλά τέλος πάντων, μάλλον μου έρχεται το καρδιακό επεισόδιο, δεν ξέρω τι θα γίνει. Για να του δώσω λίγη φόρα να ανέβει, αλλά δεν θέλω κιόλας. Γιατί τώρα αισθάνομαι κάπως safe, δηλαδή βλέπω ότι είμαστε στα ίδια μέτρα πάνω κάτω και μας παίρνει, μας βαθαίνει. Οπότε και φεύγουμε και από το κομμάτι. Άρα, γιατί να μην αισθάνομαι ασφαλής? Αυτά είναι τα ερωτήματα που πρέπει να κάνουμε στον εαυτό μας όταν έχουμε μια μάχη. Δηλαδή, τώρα το ψάρι θεωρητικά το άφησα να κάνω τι θέλει. Δεν του κάνω κάτι, αλλά και εγώ το κάνω σχεδόν ό,τι θέλω. Δηλαδή, το φέρνω προς τα βαθιά σιγά σιγά με ό,τι δυνάμεις μπορώ. Με δεδομένο ότι έχω πολύ μικρό αγκιστράκι, με δεδομένο όλα αυτά τα πράγματα. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Αν το πιέσω παραπάνω, θεωρώ ότι μάλλον θα σπάσει ή θα μου ανοίξει αγκιστράκι ή κάτι θα γίνει. Οπότε νομίζω ότι οι πιθανότητες μας είναι καλύτερες στο να κάτσουμε έτσι και να προσπαθήσουμε να τους σηκώσουμε με το πάσο. Όσο θέλει να μας δίνει αυτό. Να το. Παίρνει λίγο φόρα τώρα. Να σφίξω λίγο φρένο, άμα πάρει φόρα θα σφίξω λίγο να το φέρω 10 μέτρα. Καλά, λίγο εννοώ πολύ λίγο, έτσι είναι ο άλλος. Κοίτα, χειρισμός άψογος. Και έτσι με έμαθε Αντρέα ο μπαμπάς μου να παλεύω με τις παλαιοδοκαθέτες. Ναι. Εντάξει, καλά αυτά. Λοιπόν, άντε να δω τι θα γίνουμε εδώ. Νομίζω ότι πάμε καλά. 6-11, βλέπεις. 10 μέτρα συν. Προχωράμε. Θα πάμε στα 5,99. Θα σπάσουμε την κίνια του 600. Μόλις το πάρω 5,99 τελείωσε ρε. Έλα, δεν γυρίζει, δεν πάει να πάει 5,99 ρε. Κοίτα ρε. 5,99, να το. Κερδίσαμε. Η μάχη αυτή είναι κερδισμένη ρε φίλε, ακόμα και αν το χάσουμε. Τέλος. 5,89. Τελείωσε. Είμαστε συν 1 μέτρο. Ναι, άλλα 589 to go. Πρέπει να είμαστε εδώ τώρα 1 ώρα, κάτι τέτοιο. Το έχουμε πάρει το ψάρι 100 μέτρα, αλλά από όταν το φέραμε ψηλά δεν έχει τραβήξει. Δεν ξέρω τι ψάρι μπορεί να είναι, μάλλον βλάχος αν δεν πάρει κάτω ξανά. Αλλά αν είναι βλάχος μάλλον έχουμε πιάσει όνειρο ζωής ρε παιδί μου, δεν ξέρω τι ψάρι μπορεί να είναι. Πόσα κιλά μπορεί να αυτό σε βλάχο. Αλλά σε καρχαρία, τώρα όσο θέλω να μην το σκέφτομαι καθόλου. Και δεν νομίζω να είναι άλλο ψάρι γιατί ο βάτος έρχεται προς τα πάνω πολύ εύκολα, οπότε και ούτε μπορεί να γίνει πάνω από 60 κιλά, τον είχαμε φέρει. Μόνο καρχαρίας μην είναι, από εκεί και πέρα οι πιθανότητες λένε βλάχος αν δεν πάρει καθόλου να προχωρήσει. Και βλάχος ρεκόρ. Για να δούμε. Τι να πω ρε φίλε. Βάζει πήγη δύναμη ρε. Παιδιά, έχει κάτσει το ψάρι στα 5,57. Το φέραμε από 6,50 5,57. Κάτι που θα μπορούσε να είναι βλάχος, αλλά επειδή έχει κολλήσει και παίρνει λίγο, έχει πάει στα 5,52.
Κάτι μου κάνει ότι μπορεί να μην είναι και βλάχος. Αλλά όπως και να έχει, ό,τι και αν είναι, πρέπει να προσπαθήσουμε να το φέρουμε στην επιφάνεια, να δούμε τι είναι αυτό και περί τίνος πρόκειται. Γιατί εντάξει, τόση ώρα μία μάχη πρέπει να έχει περάσει μία ώρα σίγουρα. Μία μάχη μιας ώρας. Κάτι πρέπει να δούμε, ρε παιδί μου, τι γίνεται. Τώρα κατεβαίνει αργά. Πα. Άμα είναι Καρχαρίας δεν βλέπω μέλλον. Δεν βλέπω εδώ πέρα να ξετελεύουμε. Για το καινούριο update λέει ότι περίπου μαζεύουμε 10 μέτρα ανά 3 λεπτά. Το ψάρι εκεί που μας έχει σταματήσει στα 5.50 περίπου έχει πάει στα 4.20. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να το ζορίσουμε και χαλαρώνει και λίγο το φρένο όσο γεμίζει η μπομπίνα. Τώρα δεν ξέρω αν θα αντέξει η καρδιά μας να φτάσει, γιατί εδώ πέρα είμαστε τώρα περίπου άλλη μισή ώρα μετά. Έτσι λίγο η ώρα είναι 5 και 4, δηλαδή έχουμε λίγο χρόνο και υπομονή ακόμα. Αλλά ναι, προσευχόμαστε να μην είναι Καρχαρίας. Αλλά δεν ξέρω αν αυτό πέρα πόντο φαίνεται το τραβάει το μοτέρ. Πόντο. Ευτυχώς δεν έχει ζεσταθεί καθόλου, έτσι καθόλου. Δηλαδή του βγάζω το καπέλο, το Tanakom, τα καινούργια δεν υπάρχουν, απλά δεν υπάρχουν. Και εννοείται πως το ψάρι είναι του καλαμιού, παιδιά, το λέω. Δεν με νοιάζει ο χειρισμός που έκανα, δεν έχει να κάνει τίποτα άλλο. Μόνο του καλαμιού είναι το ψάρι. Άμα δείτε το κυματισμό που έχει ένα μέτρο κύμα, πολλές φορές κάνει το ψάρι κεφάλια και ταυτόχρονα κουνιέται η βάρκα έτσι και το καλάμι αποσβαίνει τέλεια όλη την κίνηση. Όλη. Και ζορίζει και σε όλη τα σημεία το ψάρι. Αν δεν είχαμε αυτό το καλάμι, είμαι 1000% σίγουρος, ούτε καν 100%, 1000% θα το είχαμε χάσει το ψάρι. Αλλά τώρα η βλέψη μας είναι να δούμε τι είναι. Αυτό. Είμαστε 410 μέτρα ακόμα. Έχουμε δρόμο. Σιγά σιγά και πάμε. Για Τα 4-15 έχουν πάει 3,70. Δεν έρχεται εύκολα το ψάρι. Δεν ξέρω. Η αγωνία έχει πίσει κόκκινο. Βέβαια σήμερα επειδή μας έχει πάει όλα στραβά η μέρα, τελείως στραβά, προσπαθώ να μην σκεφτώ το ενδεχόμενο ότι είναι Καρχαρίας καθόλου. Το έχω πει 1000 φορές, αλλά δεν θέλω να είναι. Ναι. Γιατί αυτά τα ψάρια είναι εκεί. Ναι. Και επειδή δεν είναι καθαρό με κυνηγή, δεν είναι ταύροι, τίγροι, σφυροκέφαλοι, ψάχνουν ευάλωτα ψάρια, πιασμένα σε παραγάδια, δραματισμένα από άλλα ψάρια, θράψαλα κτλ. Δεν έχουν ταχύτητα. Με συνέπεια είναι στους παραδότους. Ναι. Δηλαδή έχω αγωνία να δω τι ψάρι είναι αυτό και πώς το φέρνω και πώς το παλεύω και τι γίνεται. Δηλαδή για την εμπειρία τρελαίνομαι, απλά λέω ότι μάλλον δεν έχει ουσία όλο αυτό που συμβαίνει, κατάλαβα. Αν έκανες 2 ώρες να φέρεις τα μισά μέτρα, τα υπόλοιπα μισά θα φέρεις σε 1,5. Ναι. Μόνο Καρχαρίας, και μου εξήγησε και ένας τύπος κάποτε, ο οποίος ήταν ηθιολόγος, γιατί έχει αυτή την τεράστια αντοχή και γιατί τον αφήνεις πάνω στον τόπο. Γιατί έχει σηκώτη. Το σηκώτη του είναι αποθηκεύει οξυγόνο για ώρες. Ναι. Αυτό είναι τώρα. Εμείς παλεύουμε εδώ με ένα Καρχαρία που είναι το 40% του σώματός του σηκώτη. Πόσο είναι, δεν θυμάμαι. Με το τεράστιο είναι τρίτο του σώματος μέσα είναι σηκώτη. Ναι. Λίγο κάτσε στην καρέκλα και μόλις βλέπεις κάθε 5-10 λεπτά τη μύτη του καλαμιού και σηκώνεται λίγο, παίρνετε τα μέτρα και ξανακάτσε στην καρέκλα. Ναι, κάτι τέτοιο. Εντάξει, Βαγγέλη. Ευχαριστώ πολύ. Έλα, φιλιά, γεια. Παιδιά, το καινούργιο update είναι ότι έχουμε μείνει στα ίδια μέτρα. Πήρα τηλέφωνο ένα φίλο που ξέρει από Καρχαρίες και με ενημέρωσε ότι μάλλον πρόκειται για Καρχαρία το ψάρι και ότι όταν σταματάει γυρίζει γύρω-γύρω στην ουσία. Δεν ξέρω, μάλλον δηλαδή. Το σενάριο βλάχος έχει αρχίσει και φαίνεται πολύ μακρινό.
πιστεύω θα έχει αρχίσει να βγαίνει πάνω. Δηλαδή τώρα είμαστε 360, θα ερχόταν. Τώρα έχει κάτσει ακίνητο εκεί το ψάρι. Του έχω σφίξει λίγο παραπάνω τα φρένα. Είναι παράλογο το να κάθεται εκεί ο βλάχος. Βέβαια θα μπορούσε να είναι και κανένα τεράστιο σαλάχι ή κάποιο είδος. Δεν νομίζω να υπάρχει αχαρτογράφητο είδος, ρε παιδί μου. Φαντάζομαι, δεν ξέρεις κιόλας, γιατί η θάλασσα στα 550 μέτρα δεν είναι και εξερευνημένη τελείως. Οπότε θα δούμε. Λοιπόν, παιδιά, από τις 5 και 4 που ήταν το τελευταίο update στα 360 όπως ήταν, έχουν πάει στα 270 και είναι 6 ώρα. Πιστεύω ότι σε καμιά μισή ώρα με αυτό θα το βγάλουμε το ψάρι. Για να δούμε. Και ενώ το ψάρι μας βρίσκει στα 240, είναι σημαντικό να πω ότι χρησιμοποιώ απλή καθετή, αυτή που χρησιμοποιώ πάντα, χωρίς να βάλω κλέφτη πάνω, που τελευταία έχω αρχίσει και βάζω και κλέφτες. Και δεν μπορώ να ξέρω αν θα το ζωρίσω, δηλαδή αν δεν έχουν και στη αγγίσια δεν μπορώ να το ζωρίσω. Οπότε είναι πολύ σημαντικός σωστός χειρισμός. Οπότε παιδιά, σε αυτά τα ψαρέματα κάτι ακόμα που θέλω να προσθέσω, ότι είναι πολύ σημαντικό στα βαθιά ψαρέματα, είναι πάντα ο σωστός χειρισμός. Και ειδικά σε τόση ώρα μάχης, έτσι, που μπορείς εύκολα να έχεις το συναίσθημα σε παρασύρει και να πεις έλα μωρέ τι κάνουμε, βάλε 2-3 κλικ. Δεν είναι έτσι, δεν είναι έτσι. Θέλει καθαρή σκέψη, να μην αφήνεις το άγχος να σε παρασύρει κτλ. Και βάστα καθετούλα μου. Πλησιάζουμε 160 μέτρα. Όπο φίλε, δεν ξέρω τι γίνεται εδώ πέρα. Η αγωνία κορυφώνεται για άλλη μια φορά. Το λέω, δεν ξέρω. Έχω αρχίσει για να κατέβομαι, ρε παιδί. Δεν ξέρω, το στομάχι μου κάτι έχει. Στα 127 θα γίνουμε. Θέλω να δω, ρε φίλε, τι ψάρι είναι. Δεν γίνεται να μην το δω. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να μην το δω τι ψάρι είναι. Θα πρέπει να αυξήσουμε λίγο ταχύτητα, γιατί κάνει απότομα χτυπήματα και πρέπει ταχύτητα να προλαβαίνει να το μαζεύει για να καταφέρουμε να ρίχνουμε το ψάρι. Αλλά δεν έχει νόημα. Το αργό δεν δουλεύει καλά. Παρόλο που δεν μαζεύει, έχει σημασία το πόσο γρήγορα θα έχει ανταπόκριση όταν έχει λίγο κενό. Με αυτόν τον εξοπλισμό που έχουμε, αυτό το ψάρι, ό,τι ψάρι κι αν είναι για μένα κερδισμένη μάχη, ό,τι κι αν είναι. Πάμε παιδιά να δούμε τι είναι αυτό που έρχεται. Το μαχαίρι παιδιά δεν είναι για να σκοτώσουμε το τέρας, είναι για να κόψουμε το νήμα. Θα βάλω αυτό στο λαιμό μου. Θα χρειαστεί να πάω κάποια στιγμή. 59 μέτρα παιδιά. Θα το δούμε άραγε. 57 μέτρα. Πιστεύω ότι τώρα, έτσι όπως είναι, όπως είναι τώρα, άσε τις περιγραφές Γιώργη, περίμενε εδώ να δούμε τι θα γίνει. Μιλάμε τώρα να έχεις ένα ψάρι στο καλάμι σου, να φοβάσαι να το φέρεις κοντά, να μην ξέρεις τι είναι. Δεν μου έχει ξανασυμβεί ποτέ. Μέχρι στιγμή, τουλάχιστον είναι πρώτη φορά. 50 μέτρα. Είναι 49 μέτρα. Εντάξει, αν ήταν βλάχος το 2 θα έχει σκάσει τώρα, είπαμε, αλλά ναι. Άμα ήταν καρχαρίες κάτω μας, 40 μέτρα από κάτω, θα τον βλέπαμε. Ας μη δω μέχρι να πάει στα 30 μέτρα, δεν σε κοιτάξω μέσα. Προκειμένου να πάθω έφραγμα ή να έχω προβλήματα καρδιάς αύριο. 43, 42, 41. Είναι στα 27 μέτρα το ψάρι από κάτω μας τώρα. 26. Δεν έχω καταφέρει να το δω ρε παιδιά. 25. Μα δεν γίνεται να μην το βλέπω. 24. Πάντως σίγουρα δεν γυαλίζει. Να το. Όπο φίλε, το είδα. Δεν ξέρω τι ψάρι είναι. Είδα πάντως να το, ένα τεράστιο.
Το βλέπεις? Ένα μαύρο πράγμα είναι. Ναι, εδώ, μια σκιά. Ένα μαύρο πράγμα. Δεν ξέρω τι είναι παιδιά, καθόλου. Μόνο το μαύρο βλέπω. Μας σταμάτησε το μοτέρ. Δεν ξέρω αν νομίζω ότι πρέπει να μαζέψω άλλο. Δεν ξέρω τι είναι αυτό ρε φίλε που έρχεται έτσι. Να με το τέρας. Μετά από 7 μέρες ταξιδιού και αυτά, ένας καρχαρίας. Δεν ξέρω πώς το είναι ρε φίλε. Εγώ το βλέπω εκεί πέρα. Μου φαίνεται τεράστιο λίγο. Δεν θέλω και να πάει και τη βάρκα μας τώρα να σου πω την αλήθεια. Δεν θέλω να το πλησιάσω κοντά. Αυτό. Μιλάμε. Πόσο σου κάνει εσύ Αντρέα? Πάνω από 2 μέτρα σίγουρα. Είναι ένα τέρα. Μιλάμε. Δεν υπάρχει ρε. Δεν υπάρχει ρε. Τι είναι αυτό? Μιλάμε. Αντρέα θα κόψει το κλίμα, δεν ξέρω τι να πει. Μιλάμε. Όξο. Όξο. Δεν ξέρω πώς το πονάει. Πάει. Χωρίς την ηλεκτρική παιδιά αυτό το πράγμα μάλλον ή θα μας είχε έρθει πάνω μας, μας είχε πάει. Δεν ξέρω τι φάση. Μιλάμε. Σόφτες δε αυτό. Δεν θα χαλκάδια. Όπο. Κοιτάζεις δεν θα κουμπισάρει τώρα. Και να σου πάει την κάμερα. Μιλάμε. Wow. Χαριάρα είναι ρε. Και πρέπει να είναι... Πρέπει να είναι τερίγερο. Πάει την κάμερα, Αντρέα. Μιλάμε. Σοκ, φίλε. Σοκ. Το ψάρι είναι σίγουρα 100 κιλά, δεν ξέρω. Πάνω. Πάστα ρε. Αυτοί οι καρκαρίες έχουν δόντια ρε και τα κόβουνε. Δεν υπάρχει όμως πια πράγμα, δεν υπάρχει. Υπάρχει. Δεν ξέρω, μαζί με την ουρά του είναι σίγουρα, δεν ξέρω, 2,5 μέτρα, δεν τρομάζει να σε αυτή πάλι. Και πήγε και να τα κόψει. Και στην Ιταλία. Να, σπάστα ρε. Και έχει κάτσει πάλι πέρα. Πάστα ρε. Πού πήγε. Ανάμεσα. Ναι. Εδώ είναι. Μάθε σοκ. Δεν φορτές να το μαζέψεις. Όχι. Δεν φορτές να το μαζέψεις. Αλλά δεν κόβει κιόλας. Να το κόψω εγώ. Αυτό την έπα πια καλά δεν έχει ξανά το τέτοιο. Τώρα έχει πιαστεί από τα κυστράκια του και δεν κόβει, το βλέπω εκεί πέρα. Τι γίνεται να μην κόβει, τι κάνει. Σοκ, φίλε, δεν ξέρω τι άλλο να πω. Πας το βρε αναθεματισμένο. Ένα κυστράκι κρατάει. Ό,τι γίνεται. Ένα κυστράκι. Πας το βρε. Έλα, άντε, τι ψάρι. 150 κιλά καρχαρίες και δεν πρέπει να σπάσει ένα κυστράκι. Πάτε το περίγειο αυτό το βγάζει.
πρέπει. Έλα, Επιτέλους, ρε. Επιτέλους. Άντε, γεια, Δεν έχω ξαναρθεί πιο κοντά σε επαφή με καρχαρία. Δεν ξέρω πόσο ήταν το ψάρι. Πιστεύω ότι ήταν σίγουρα πάνω από 100 κιλά. Δεν έχω ζυγίσει και τέτοια. Έχω ανατριχιάσει αυτή τη στιγμή ολόκληρος. Και... εντάξει, δέος, δεν ξέρω κάτι να πω, είναι δέος. Δέος. Είναι σοκ και δέος αυτό το ψάρι, παιδιά. Ψάρι τώρα. Πήγε στη μηχανή, λέω θα μας φάει. Μιλάμε, δες. Άμα δεις την τρίχα μου, δεν ξέρω κιόλας αν φαίνεται τώρα. Μιλάμε, έχω τσουτσουριάσει, ρε φίλε. Εντάξει, πήγε σπίτι του. Πάμε και εμείς στο δικό μας. Καλά μας ήτανε. Για να μην λέτε ότι βγάζουμε συνέχεια ψάρια. Ένας μπαγκαλιάρος, 2 μπανάδες θα μας κάνουν το τραπέζι τουλάχιστον. Κάτι είναι και αυτό. Τουλάχιστον φεύγουμε ένα ενθύμιο. Αυτό. Εδώ που ήταν ο Καρχαρίας και το υπόλοιπο κομμάτι της καθετής. Το οποίο θα το βάλω το κρεμάσι στο δωμάτιό μου. Και να θυμάμαι, θα βγάλω και μια φωτογραφία από 360 που είναι ο Καρχαρίας. Να τον κορνιζώσω. Εντάξει, τα σαγόνια δεν θα τα βάλουμε στο τυλάπι, ήταν προστατευόμενο είδος, είναι εξαβράγχιος. Και εντάξει, δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι άλλο, εννοείται εκτός από τον ελευθερώσουμε, αν και ήταν πανεύκολο να το πιάσουμε το ψάρι. Πανεύκολο. Γελάω και εγώ με αυτά που λέω, αλλά ήταν εννοώ εύκολο σχετικά. Έχουμε και το ψαραντούφεκο, έχουμε και ένα γάτζο, έχουμε και σκοινιά. Το είχαμε στην επιφάνεια το ψάρι, ξέρω εγώ, 5 λεπτά, με ευκολία να το φέρουμε δίπλα στη βάρκα αν θέλαμε. Αλλά δεν υπάρχει λόγος. Εγώ προσπάθησα πιο πριν να το κόψω με τη μηχανή για να μην το τραυματίσω πολύ, δηλαδή να του φύγει τα γύστρα από το στόμα και να σπάσει. Καθώς είναι 60 το παράμαλο. Αλλά παιδιά δεν έσπαγε με τίποτα. Με τίποτα, δηλαδή δεν ξέρω γιατί συνέβη αυτό, αλλά απλά σέρναμε το ψάρι στην επιφάνεια. Τέλος πάντων, μια μοναδική εμπειρία. Δεν ξαναείχα και ούτε μπορώ να την περιγράψω γιατί έχει να κάνει με δέος, με φόβο, με τρόμο, είναι αυτό που λέμε ότι ψαρεύεις στα 550 και δεν ξέρεις τι θα πιάσεις. Όπως πιάσαμε το βάτο πρώτη φορά, πιάσαμε σκαμαροπαλάδες και πιθανόν και το πρώτο ψάρι μας τύψε να ήταν πάλι Καρχαρίας, αλλά τέλος πάντων δεν θα το μάθουμε αυτό ποτέ. Τουλάχιστον αυτό ξέρουμε.